Αθανασίου, Ευαγγελίας Αθανασίου, Ελένης Ελεονόρας Μαρίας, Ευαγγελίας Ιφηγενίας, Ευτυχίας Αντιγόνης Μαρίας, Αναστασίου Ελένης Αγγέλου, Ελένης Μαρίας Παρασκευής, Ευαγγελίας Όλγας Ανοιξούλας, Βασιλικής Μαρίας Ευτυχίας, Ευαγγελίας Μαρίας Στέλλας Ειρήνης Βασιλείου, Μαρίας Κωνσταντίνου, Ελεονόρας Παναγιώτου, Ευαγγελίας Βαΐου Σωτηρίου, Αποστόλου Νικολάου, Θεοδόρας Αναστασίας, Ελένης Μιλίτσας, Χρυσής Φωτεινής, Παναγιώτου Αγλαΐας, Χριστίνης Αναστασίας, Αρετής Αναστασίας, Ευγενίας Αναστασίας, Ευαγγελίας Γεωργίου Σουλτάνας Εκατερίνης, Θεοδόρας Μαρίας Τιμιανής, Άννης. Εμείς οι πολιτισμένοι άνθρωποι, όταν ακούμε για φασισμό, πρέπει να προβάλλουμε τον πολιτισμό μας. Και να φωνάξουμε όλοι μαζί, ποτέ ξανά πόλεμος.